Επίσης 2-3 χορταστικά παιχνίδια. Πανιούνιος Ξάνθη 0-0. Πάο ΚΑΕΚ στο Έτερο Μεγάλο Ντέρμπι 1-1. Απόλλων Καλαμαριάς Άρης 0-1. Πρώτη νίκη για τον Άρη στο τρέχον πρωτάθλημα, στο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Και ΕΓΑΛΟ Καλυθέα 1-2. Πρώτη ήττα για το ΕΓΑΛΟ στο φετινό πρωτάθλημα. Στο παιχνίδι που έκλεισε την 10η αγωνιστική, το ΕΓΑΛΟ υποδέχεται την Καλυθέα. Το City προερχόταν από την καλή εμφάνιση και το 2-2 με τη Λάτσιο και φάνηκε κουρασμένο, με αποτέλεσμα η Καλυθέα να πάρει τον έλεγχο του κέντρου και να δημιουργεί ευκαιρίες. Οι φιλοξενούμενοι κατάφεραν και άνοιξαν το σκορ με απευθείας χτύπημα φάουλ από τον Κυριάκο. Το ΕΓΑΛΟ αφυπνίστηκε προς τη μήνυ και ανέβασε στροφές, κερδίζοντας και πέναλτι με το κοπελί του 43. Την ΕΣΚΑ των ποινών ανέλαβε να εκτελέσει ο Μάρκοβ, ο οποίος έκανε λίγο πριν τη λήξη του πρώτου χρόνου, το 1-1. Στην επανάληψη κούρασε την εμφάνιση στους παίκτες του City, πράγμα που εκμεταλλεύτηκε η Καλυθέα και στο 83 έγινε το 1-2. Κόρνερ από τον Κυριάκο, άστοχη έξοδος του Σιντιμπέ, κεφαλιά του Γκέικα και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα, δίνοντας έτσι τους 3 βαθμούς της νίκης στην ομάδα του Ταγκλεμονή. Προηγήθηκε με 1-2 από την Καλυθέα, με γκολ του Γκέικα μερικά λεπτά πριν το φινάλε. Η Καλυθέα, η οποία δεν είχε κερδίσει εκτός έδρας από τον Απρίλιο, από ένα θριαμβευτικό 0-5 επί του Πανηλιακού, ο οποίος αργότερα υποβιβάστηκε και τότε ο Γκέικας είχε πετύχει hat-trick. Αυτό το γκολ από τον Φάνη Γκέικα χάρισε στην Καλυθέα μια σημαντική εκτός έδρας νίκη και υποχρέωσε το ΕΓΑΛΟ στην πρώτη φετινή του ήττα στο πρωτάθλημα. Στο Σταύρος Μαυροθαλασσίτης το ΕΓΑΛΟ έχασε κλασικές ευκαιρίες, αλλά η Καλυθέα ήταν η ομάδα που άνοιξε το σκορ με την εκπληκτική εκτέλεση φάουλ από τον Κυριάκο στο 31ο λεπτό. Οι παίκτες της Καλυθέας πανηγυρίζουν για το 0-1. Εδώ ξανά το εντυπωσιακό γκολ από τον Κυριάκο. Νωρίτερα στο 24ο λεπτό ο Αλεξόπουλος εξεπαφής δεν μπόρεσε να ανοίξει το σκορ για το ΕΓΑΛΟ, που έχασε μία ακόμη μεγάλη ευκαιρία για να ανοίξει το σκορ όταν ο Αγρίτης πάσαρε για τον Χλωρό. Ο Μπάρκογλου προκαινής εστίας έστειλε την μπάλα out. Δύο λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου το ΕΓΑΛΟ ισοφάρισε. Ο Σκοπελίτης έπεσε στην μεγάλη περιοχή και ο κύριος Τεροβίτσας καταλόγησε πέναλτι σε μαρκάρισμα από τον Αγγελόπουλο. Ήταν η ευκαιρία για το ΕΓΑΛΟ να ισοφαρίσει και ο Μπάρκογλου από το σημείο του πέναλτι έκανε το 1-1. Δεν έλειψαν τα απρόοπτα από το City. Σε αυτήν εδώ την φάση ο Νταμπρόσκι απορεί, ενώ η Καλυθέα έχασε μία ακόμη μεγάλη ευκαιρία στο 24ο λεπτό με τον Γκέκα, ο οποίος από πλεονεκτική θέση και σχεδόν σε κενή εστία στόχισε. Τελικά η Καλυθέα με τον γκολ του Φάνη Γκέκα πήρε την εκτός έδρας νίκη. Έχασε μία ακόμη ευκαιρία ο φόρτης φιλοξενούμενης ομάδας με τον Σιντιμπέ να διώχνει σε κόρνερ, ενώ η τελευταία ευκαιρία του αγώνα ήταν για τους γηπεδούχους με το δυνατό σου του Φωτάκη. Ο Σουλογιάννης κράτησε το 2-1 και χάρισε την νίκη στην ομάδα της Καλυθέας. Ας πάμε όμως στην Αθήνα και στον Απόλλειες. Βρίσκουμε τις ευκαιρίες που έχει κάνει η Καλυθέα από σε κάθε μάτς. Βρίσκουμε τουλάχιστον 4 κλασικά τέτοια κυρίως του Γκέκα. Που δεν καταλήγουν. Αν είχαν καταλήξει θα μπορούσαν να τους είχαν δώσει τουλάχιστον 6 βαθμούς έως 9 παραπάνω από ό,τι έχει σήμερα. Και ο Εργοτέλης βέβαια το κάνει αυτό ο Σταύρο, αλλά είναι τελευταίος στη βαθμολογία. Πολλές ευκαιρίες δηλαδή δημιουργεί λίγα γκολ. Ναι, η Καλυθέα όμως δεν έχει και την ίδια πίεση και την ίδια τραγική άμυνα που είχε ο Εργοτέλης. Έχει καλή και αμυντική λειτουργία. Στο ΕΓΑΛΟ σαφώς